ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου για την πρόσκληση και την ευκαιρία για να μιλήσουμε για αυτό το εργαλείο. Κοιτάξτε, αν είναι υπερόπλο, αυτό θα το δείξει η εφαρμογή του. Μην ξεχνάτε και την εμπειρία που είχαμε με τα διάφορα υπερόπλα το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, η ουσία είναι ότι είναι ένα εργαλείο που ειδικά στο κομμάτι των δανείων που αφορά και τις τράπεζες δεν έχει ξανά εφαρμοστεί ούτε από πλευράς ποσότητας, ούτε από πλευράς δυνατοτήτων, ούτε από πλευράς δομής. Είναι κάτι τελείως καινούριο και τελείως πρωτοποριακό. Τι το καθιστά τόσο καινούριο? Πρώτον, το τεράστιο ποσό. 12 δισεκατομμύρια ευρώ είναι ένα τεράστιο ποσό, όπως και να το δει κανείς. Δεύτερον, το γεγονός ότι αυτό το τεράστιο ποσό δίνεται χωρίς καμία κρατική παρέμβαση, είναι κυριολεκτικά με 0 αριθμό υπογραφών για να πάρει κανείς μία από τις πιο σημαντικές επιδοτήσεις που θα μπορεί να πάρει, βοήθειες που θα μπορεί να πάρει ως κρατική ενίσχυση για τα επόμενα χρόνια. Και όταν λέμε 0, εννοούμε 0. Δεν υπογράφει υπουργός, δεν υπογράφει δημόσιος υπάλληλος. Αυτό είναι το δεύτερο στοιχείο. Το τρίτο είναι ότι είναι έτοιμο. Αυτή τη στιγμή είναι απολύτως λειτουργικό. Υπάρχει μια λειτουργική πλατφόρμα που είναι στον αέρα και από 1η Ιουνίου, όσον ούπο, είναι και υποχρεωτική, ηλεκτρονική, συνεπώς είναι ένα εργαλείο αποκλειστικά ηλεκτρονικό. Υπάρχει έτοιμο μητρό, πια έχει και μεγάλο αριθμό αξιολογητών, νομίζω 8 ομάδες επί 20 άτομα, είναι 160 άνθρωποι πολύ ψηλού επίπεδου από διαφορετικές ομάδες έτοιμες να αξιολογήσουν σε πολύ σύντομους χρόνους, και με τις τράπεζες έχουμε μια άριστη συνεργασία και το έχουν αγκαλιάσει και το λειτουργούν και εδώ οι συστημικές και άλλες τράπεζες που μπήκαν σε αυτό το εργαλείο και οι δύο μεγάλες ευρωπαϊκές θεσμικές τράπεζες, η EIB και η BRD. Και το ενδιαφέρον σε αυτή την περίπτωση είναι ότι οι αλλαγές σε σχέση, οι δυσάρεστες αλλαγές που συνέβησαν σε σχέση με τον χρόνο σύλληψης του εργαλείου, το έχουν καταστήσει πολύ πιο επίκαιρο. Γιατί? Γιατί για τις επιχειρήσεις που πρώτες θα έρθουν να μπουν, ή πρώτες, ή δεύτερες, ή τρίτες, υπάρχει μεγάλη διαφορά στο ύψος της επιδότησης. Διότι τα πρώτα 1,7 δις δίδονται με 0,35, τα δεύτερα θα δοθούν με περίπου σχεδόν διπλάσιο επιτόκιο και τα τρίτα με σχεδόν τετραπλάσιο. Και θα δούμε πού θα πάνε τα επιτόκια στη συνέχεια. Και μιλάμε για επιτόκια που στο 0,35 είναι σταθερά για μία από 10, μπορεί να φτάσει η τράπεζα, αν το αξιολογεί, μέχρι και 15 χρόνια. Με την αλλαγή του πληθωρισμού, αυτό καθίσταται απολύτως κέριο θέμα. Διότι σε περίοδους πληθωρισμού όσοι κάθονται στατικά καταβροχθίζονται. Κάθε ένας που κοιτάει τα μετρητά και θεωρεί ότι έχει μετρητά πρέπει να συνειδητοποιήσει όταν είναι στην επιχειρηματικότητα ότι θα πρέπει να επισκεφθεί τον Warren Buffett για να του δώσει τη συμβουλή για το τι συμβαίνει στα μετρητά στην περίοδο του πληθωρισμού. Είναι ανάγκη να υπάρχει πολύ ταχύτερη αξιοποίηση αυτών των ποσών. Τα χρήματα είναι πολλά που μπήκαν τον τελευταίο χρόνο, 1,5 χρόνο, 2 χρόνια στις τράπεζες. Είναι πάνω από 20 δις επιχειρηματικά χρήματα, συν όσα προϋπήρχαν. Συνεπώς υπάρχουν και χρήματα, υπάρχουν και για ίδια κεφάλαια, υπάρχουν και δανειακοί πόροι και υπάρχει και κάτι άλλο μοναδικό σε αυτό το εργαλείο. Είναι εξ όσων θυμάμαι εγώ, από το ελάχιστα ή το μοναδικό επενδυτικό εργαλείο που δίνει και κεφάλαιο κίνησης. Σου δίνει τη δυνατότητα στο επενδυτικό σχέδιο να έχεις μέχρι 30% δαπάνες marketing ή και κεφάλαιο κίνησης.
Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό θα είναι αυτό σε μια περίοδο κατά την οποία αυτό το κεφάλαιο κίνησης θα έχει, για τους πρώτους που κινήθηκαν γρήγορα, 0,35 επιτόκιο. Για σκεφτείτε το. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Να κλείσω λέγοντας ότι ο τρόπος που δουλεύει αυτό το εργαλείο είναι first in, first out. Πρώτος μπαίνεις, πρώτος βγαίνεις. Συνεπώς, όσοι κινηθούν γρήγορα θα ωφεληθούν και μαζί τους και η εθνική οικονομία. Όσοι καθυστερήσουν και περιμένουν θα έχουν πολύ χαμηλότερη απόδοση στο ίδιο επενδυτικό σχέδιο. Και με αυτά τα πρακτικά θα ήθελα να ολοκληρώσω και να ευχαριστήσω και πάλι την Αλφα-Bank για την ευκαιρία να συνομιλήσουμε γι' αυτό και να πω ότι νομίζετε ότι τα χρήματα είναι πολλά. Ήδη η Επιτροπή έβαλε και άλλα χρήματα για το REPowerEU μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και μπορεί να ανακαλύψετε σύντομα ότι τα χρήματα αυτά θα φύγουν στους επενδυτές που θα κινηθούν ταχύτερα. Σας ευχαριστώ.